Όταν η δημιουργικότητα δεν είναι στα ανώτατα, του σύμπαντος ο ρυθμιστής ξέρει, ας γίνει ο χειριστής. Γινόμουν ότι άλλοι ήθελαν να δουν και χάθηκα. Ζωή αυτό σημαίνει. Να πετάς διαρκώς μακριά σου κάθε τι που θέλει να πεθάνει. Ζωή αυτό σημαίνει. Να είσαι σκληρός και ανελαίητος για κάθε τι που γερνάει και αδυνατίζει μέσα σου. Και όχι μόνο μέσα σου. Αν αφαιθούμε ολοκληρωτικά στη ροή του χρόνου και της ύλης, θα γίνουμε αυτό που υποσχεθήκαμε στον εαυτό μας πριν γεννηθούμε.